Κάσου ρε κορκόλι παιχτάρα. Και με Ελλάδα ρε άπαλε. Πάλι offline, τι έπα. Έφαγες εξάμπαλο πριν με την Μπαρσελόνα, έφυγες στο 70. Τώρα κάνεις και την Ελλάδα 3-1 και με κόλλημα κιόλας. Και μιλάς τώρα το μαλάκα. Άλλη δουλειά ρε μαλάκα. Παίξεις κανένα τέτρις, ένα πάκμα, Clipper. Μπορεί να είσαι καλός εκεί, δεν ξέρεις. Εδώ ο Σαλπικίδης σε βιάζει. Τι να παίξεις. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Τον τρώω και τα κουνιά. Άντε γεια. Τα είδες όλα. Κατσουράνει στον τρέλο. Τι έχουμε εδώ.